Yo, ονομάζομαι Unknown CEO και αυτή είναι η αρχή του Unknown CEO GR. Επειδή ίσως κάποιοι είτε μπορεί να με ξέρετε από πιο παλιά, αλλά μπορεί και άλλοι απλά να με έχετε πετύχει φέτος ή και πέρσι, γιατί τους τελευταίους 8 περίπου μήνες ασχολούμαι με το content creation με στόχο το English speaking audience, δηλαδή ανθρώπους που έχουν διαβασική ή γλώσσα που καταλαβαίνουν εν πάση περιπτώσει τα αγγλικά. Είμαι ένας creator που κάνει τα πάντα, αγαπάω πάρα πολύ το να παράγω υλικό και αυτό είναι που έχω έρθει να κάνω. Επειδή δεν θέλω το βίντεο να βγει πολλή ώρα, πάρα πολλά λεπτά, με πάρα πολλή πληροφορία, θέλω απλά να σου πω ξεκάθαρα το τι θα γίνεται. Αρχικά πρώτα απ' όλα, όπως μπορείτε να καταλάβετε, αυτό το κανάλι θα είναι το main YouTube, στο οποίο θα ανεβάζουμε κατά κανόνα βίντεο gaming, γιατί αυτό είναι αυτή τη στιγμή αυτό που γουστάρω να κάνω. Ταυτόχρονα δεν αποκλείω ότι αν έχω κάποια άλλη καλή ιδέα επίσης μπορεί να ανέβει σε αυτό το κανάλι. Θα μιλάμε ελληνικά, γιατί μέχρι στιγμής οι περισσότεροι είμαι σίγουρος ότι με ξέρουν μιλώντας αγγλικά. Και πάνω απ' όλα αποφάσισα ότι ίσως είναι καλύτερο να αλλάξω από τα αγγλικά, γιατί καλά πήγαινε για αυτή η φάση, όχι βέβαια όσο καλά θα ήθελα στα ελληνικά, γιατί παρακολουθώ τελευταία το διαδίκτυο, το ελληνικό κατά κανόνα, και νιώθω ότι είναι dead, δηλαδή νιώθω ότι η φάση δεν πάει όπως πήγαινε, δεν προχωράει όπως πήγαινε, δεν την τρέχουν και οι creators όπως την τρέχανε, και οι περισσότεροι, δεν θέλω να το πω έτσι γιατί η αλήθεια είναι ότι ποιος δεν ενδιαφέρεται για τα λεφτά, αλλά οι περισσότεροι creators ενδιαφέρονται μόνο για τα λεφτά. Στριμάρουν για να γίνουν ο Kai Cenat, but guess what? Δεν μπορεί να είναι αυτός ο σκοπός. Και επειδή εγώ αγαπάω να κάνω content creation, το κάνω εδώ και 8 χρόνια, από ούτε καν ξέρω πόσο χρονών ήμουνα όταν είχα το πρώτο μου κανάλι, και σήμερα που έχω μια χή ηλικία ήρθα εδώ για να κάνουμε ένα revive το YouTube, παράγοντας ποιοτικό αλλά ταυτόχρονα και ενδιαφέρον content και σε πολλή ποσότητα. Λέω από τώρα το κανάλι δεν θα έχει να κάνει με reactions, δεν θα έχει να κάνει με σχολιασμούς ή άπειρα πράγματα τα οποία θα έχουν να κάνουν με άλλους. Θα παράγουμε δικό μας content, περιεχόμενο που θα γουστάρουμε και που θα γουστάρετε κιόλας να βλέπετε, γιατί και εγώ πραγματικά μετράει πάρα πολύ το αν μ' αρέσει το βίντεο που κάνω, δεν θα το κάνω είτε μ' αρέσει είτε όχι. Επίσης, πέρα από το κομμάτι των βίντεο στο YouTube που θα τα πούμε, ας κρατήσουμε ότι αυτό το κανάλι θα είναι το κανάλι που θα ανεβάζουμε όλο το main περιεχόμενο. Από shorts, videos, live streams, ίσως, μάλλον όχι. Και γιατί λέω μάλλον όχι? Γιατί έχω ένα κανάλι στο Twitch με 300 followers, το οποίο επίσης ονομάζεται Unknown CEO GR, μιας και αλλάξαμε επωνυμία πλέον. Και εκεί για αρχή, μιας και είμαι affiliate στο Twitch, θα στριμάρουμε, αν όχι καθημερινά, πάρα πολύ συχνά, οπότε πήγαινε να κάνεις ένα follow και εκεί. Πέρα από αυτό, θα αφήσω στο description όλα τα link, γιατί θα ανεβάζω καθημερινά στο TikTok, θα κάνω stream επίσης στο TikTok, πέρα από το Twitch. Θα ανεβάζουμε στο Instagram, όπως και ανεβάζω post, ενημερώσεις, γιατί δεν ξέρω καν να το είπα στην αρχή, γιατί το έχω κάνει 3 φορές στο intro. Είμαι ο owner του 9 to 5 Plug. Αν δεν ξέρεις τι είναι το 9 to 5 Plug, θα παίζει λογικά ένα βίντεο αυτή τη στιγμή μπροστά στην οθόνη σου, και είναι και στα featured channels αυτή τη στιγμή στο κανάλι μου. Αν κάνεις scroll τέρμα κάτω θα το βρεις στο κανάλι. Θα έχουμε και περιεχόμενο σε αυτό το κανάλι, γιατί ίσως καταλαβαίνεις ότι γουστάρω πάρα πολύ τα ρούχα, οπότε ναι, δεν θέλω να σου δημιουργήσω ένα confusion στο μυαλό σου, αλλά θέλω να πω ότι σήμερα ξεκινάει ένα μεγάλο road trip για να αναζωπυρώσουμε τη φλόγα που έχει σβήσει από το ελληνικό διαδίκτυο τον τελευταίο καιρό. Αυτά, δεν ξέρω πόσο καλά τα είπα, ελπίζω να γουστάρετε τη φάση, και αν όχι, κάνε μια εγγραφή. Και αν σε απογοητεύσω, αλήθεια, άκουσα, αν σε απογοητεύσω, γράψε κάτω, Unknown με απογοήτευσες. Με απογοήτευσες, πες μου. Τέλος. Για πες φίλε, σε απογοήτευσα? Όλα τα links βρίσκονται στην περιγραφή. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτά τα ίσως 5 λεπτά που μου αφιερώσατε. Καλή αρχή.